Ο ερχομός ενός παιδιού έχει προκλήσεις για τους νέους γονείς, ειδικά όταν αυτοί κατοικούν μακριά από αστικά κέντρα, μακριά από βασικές υπηρεσίες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Οι μόνιμοι κάτοικοι των μικρών νησιών φαίνεται ότι βιώνουν περισσότερες δυσκολίες μόλις γίνονται γονείς, καθώς δεν έχουν καθόλου πρόσβαση στην απαραίτητη υποστήριξη για τη δημιουργία της νέας οικογένειας. Η αστική μη κερδοσκοπική οργάνωση Φεναρέτη, με έργο που μετρά 16 χρόνια, έρχεται τώρα κοντά στις γυναίκες κατοίκους μικρών νησιών, παρέχοντας υποστηρικτικές υπηρεσίες που αφορούν την περίοδο της εγκυμοσύνης και του πρώτου έτους της ζωής του παιδιού. Για μας είμαστε μακριά και απομονωμένα στα μικρά νησιά. Να έχουμε εσάς έστω και από απόσταση, γιατί όποτε σας χρειαστούμε είσαστε δίπλα μας. Η Χαρά γέννησε ένα κοριτσάκι πριν από 5 μήνες. Καθ' όλη τη διάρκεια της εγκυμοσύνης της, αλλά και μέχρι τώρα, έχει την υποστήριξη της Φεναρέτης, που τώρα επεκτείνει το πρόγραμμά της σε 46 νησιά που έχουν λιγότερους από 3.000 κατοίκους. Ο ερχομός ενός παιδιού μπορεί να έχει κάποιες προκλήσεις και πόσο μάλλον για τα άτομα τα οποία κατοικούν σε μικρά, απομακρυσμένα νησιά, που δεν έχουν πρόσβαση, είναι μακριά από τα αστικά κέντρα και από τις υπηρεσίες πρωτοβάθμιας υγείας. Οπότε εκεί βλέπουμε ότι μπορεί να δυσκολεύονται περισσότερο οι γονείς, τα νέα ζευγάρια, στη δημιουργία της νέας οικογένειας. Οι συνεδρίες με τους κατοίκους των μικρών νησιών γίνονται διαδικτυακά. Εκτός από ζευγάρια που περιμένουν παιδί και νέους γονείς, το πρόγραμμα υποστηρίζει γυναίκες και άνδρες που βρίσκονται σε διαδικασία υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, αλλά και όσους βιώνουν απώλεια κοίησης, στηρίζοντάς τους με ειδικό ψυχικής υγείας. Το πρόγραμμα ενημέρωσης των γυναικών στα μικρά νησιά τρέχει ήδη εδώ και 1 μήνα. Υπάρχει ανταπόκριση? Οι γυναίκες θέλουν να ενημερωθούν, θέλουν πέρα από την παρακολούθηση που κάνουν στην κοίηση, που μπορεί να ταξιδεύουν κάπου για να κάνουν έναν υπέρηχο και να γυρίσουν και μετά να μην έχουν καμία επαφή με κάποιον επαγγελματία. Θέλουν να ξέρουν ότι υπάρχει κάποιος να τον καλέσουν, να μιλήσουν για κάποια ενόχληση που μπορεί να έχουν, για κάποιο προβληματισμό. Αλλά και μετά τον τοκετό, έχοντας ένα μωρό παιδί σε ένα μικρό νησί που δεν υπάρχει παιδίατρος πολλές φορές, το να υπάρχει κάποιος να μιλήσεις για το θυλασμό, για τη σύντηση του βρέφους, για τον ύπνο, για διάφορες ανησυχίες, για διάφορα θέματα που μπορούν να σε απασχολούν, φαίνεται ότι το περίμεναν αυτό το πράγμα. Κρατάτε το κεφαλάκι πίσω από τα αυτάκια, εδώ, ο πύχης σας ακουμπάει στην πλάτη του παιδιού. Το μωρό πρέπει να νιώθει ασφάλεια στο κράτημα της μητέρας. Η Φεναρέτη εδώ και 16 χρόνια παρέχει διαζώσεις συμβουλευτική σε ζευγάρια, προετοιμάζοντάς τους για τη γονεϊκότητα, μια κατάσταση για την οποία οι σύγχρονοι άνθρωποι δεν είναι συνήθως προετοιμασμένοι. Βλέπουμε ότι πλέον τα ζευγάρια μπαίνουν σε αυτό το ταξίδι της γονεϊκότητας χωρίς καμία πρώτερη εμπειρία πάνω στο κομμάτι της βρεφικής φροντίδας, του θυλασμού. Είναι πολύ ξένα αυτά πλέον για τους ανθρώπους μέχρι να γίνουν γονείς, κάτι που δεν συνέβαινε στο παρελθόν. Οπότε η Φεναρέτη έρχεται να καλύψει αυτό το κενό των εμπειριών με γνώση και τεκμηριωμένη πληροφόρηση. Γιατί και η παραπληροφόρηση καμιά φορά είναι πρόβλημα στη σημερινή κοινωνία. Το πρόγραμμα υποστήριξης εγγύων και νέων γονέων κατοίκων μικρών νησιών, το οποίο έχει διάρκεια μέχρι τον Οκτώβριο του 2023, υλοποιείται σε συνεργασία με το Υπουργείο Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής. Όσοι ενδιαφέρονται να δηλώσουν συμμετοχή μπορούν να καλέσουν στο 210 93 19 054 ή να στείλουν το αίτημά τους στο info@fenareti.gr.